Γεια σας! Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί σήμερα θα σας μιλήσω για ένα θέμα που αγαπώ πάρα πολύ. Κάνετε και εσείς συχνά την ερώτηση, μα πώς να το διαβάσω ένα παραμύθι αφού δεν κάθεται. Είμαι εδώ λοιπόν για να σου δείξω πώς μπορεί να καθίσει το παιδί για να του διαβάσεις ένα παραμύθι. Το να καθίσει το βάζω σε εισαγωγικά γιατί δεν είναι πάντα απαραίτητο για να διαβάσουμε ένα παραμύθι στο παιδί να καθίσει σε μια καρέκλα, να είναι κοιμισμένο, να κάθεται στο κρεβάτι και να πάει να κοιμηθεί. Μπορείτε να του διαβάσετε ένα παραμύθι και να είστε όρθιοι. Μπορείτε να διαβάσετε ένα παραμύθι και να τρέχετε. Μπορείτε να διαβάσετε ένα παραμύθι κάτω από το τραπέζι, παίζοντας αλευροπόλεμο με πάρα πολλούς τρόπους. Γιατί τα παιδιά θέλουν κίνητρο και εμείς πρέπει να τους εξασφαλίσουμε αυτό το κίνητρο για να μπορέσουν να είναι συντονισμένα μαζί μας, για να μπορέσουν να θέλουν να ακούσουν αυτό που έχουμε να τους πούμε. Ένα μυστικό όπλο για να μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και να έχετε την προσοχή των παιδιών σας είναι το κίνητρο και είναι η εκφραστικότητα. Να είσαστε λοιπόν εκφραστικοί, να θέλετε να παίξετε με τα παιδιά την ώρα που τους διαβάζετε παραμύθια. Δηλαδή, άμα θέλετε να τους πείτε «η γάτα κοιμάται», θα κάνετε την αντίστοιχη κίνηση. Κοιμάται. Άμα θέλετε να τους πείτε «τώρα τρέχουμε», θα ξεκινήσετε να τρέχετε κι εσείς. Τότε τα παιδιά θα συμμετέχουν πολύ περισσότερο. Έχω σημειώσει λοιπόν κάποια πράγματα για τις κατάλληλες ηλικίες. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν ότι έχετε ένα παιδί 1 έτους και παίρνετε ένα παραμύθι. Όποιο θέλετε. Δεν θα σας πω αγοράστε αυτό το παραμύθι, πάρτε αυτό το παραμύθι, γιατί δεν είναι απαραίτητο να τα διαβάζουμε πάντα όλα στα παραμύθια. Δηλαδή έχει πάρα πολλές λέξεις και ένα παιδάκι 1 έτους που δεν μπορεί να διαβάσει, δεν το ενδιαφέρει. Αυτό που το ενδιαφέρει πάρα πολύ ένα παιδί είναι οι εικόνες. Οπότε λοιπόν θα σας δείξω πώς ξεκινάμε να δείχνουμε τις εικόνες και να φτιάχνουμε μια ιστορία. Ξεκινάμε. Μια φορά και έναν καιρό ήτανε μια γάτα. Ουάου, κοίτα τη γάτα. Η γάτα παίζει με μια μπάλα. Όταν ένα παιδί είναι 1 έτους, αυτό που έχουμε στόχο είναι να μιλάμε και να δείχνουμε. Οπότε ζητάμε από το παιδί και να είμαστε άμεσοι και όχι να κάνουμε το παιδί να περιμένει πάρα πολύ. Γιατί έτσι χάνει το ενδιαφέρον του, χάνει το κίνητρό του και γίνεται οποιοδήποτε παραμύθι πολύ βαρετό. Οπότε πρέπει να είμαστε εκφραστικοί, γρήγοροι και άμεσοι. Ουάου, η γάτα τρέχει και κυνηγάει μια μπάλα. Μπορείτε να ρωτήσετε, πού είναι το ποντίκι? Α, το ποντίκι κοιμάται. Το ποντίκι χασμουριέται. Και έτσι θα κάνετε και τις αντίστοιχες κινήσεις. Τώρα, αν έχετε, θέλω να σας πω και κάτι άλλο. Δεν χρειάζεται να διαβάζετε όλες τις σελίδες, γιατί είναι κάποιες σελίδες που δεν έχουν κίνητρο και κάποια πράγματα δεν ενδιαφέρουν τα παιδιά. Οπότε θα πηγαίνετε στις σελίδες που ενδιαφέρουν, που πιστεύετε ότι ενδιαφέρουν τα παιδιά. Και θα είναι οικία για εκείνους. Δηλαδή εδώ, τα παιδάκια φοράνε σχολικές τσάντες. Μπορείτε να ρωτήσετε, όταν είναι 2 χρονών, πάμε τώρα στην άλλη κατηγορία, γιατί νομίζεις ότι φοράνε σχολικές τσάντες? Πού πηγαίνουν τα παιδάκια? Πηγαίνουν στο σχολείο. Στην κατηγορία 2 χρονών, όταν διαβάζουμε παραμύθια στα παιδιά, τι κάνουμε? Μιλάμε, δείχνουμε και περιμένουμε να έχουμε μία ανταπόκριση από τα παιδιά. Εννοείται είμαστε εκφραστικοί. Για παράδειγμα, wow, κοίτα ένα καράβι. Δείξε μου το καράβι. Πού πηγαίνει? Πού είναι το καράβι? Είναι μέρα ή είναι νύχτα? Και δείχνουμε τον ήλιο για να μπορέσουμε να κατευθύνουμε περισσότερο το παιδί στην απάντησή του. Άμα είναι νύχτα, κοιμόμαστε όπως είπα. Άμα είναι μέρα, ξυπνάμε και κάνουμε την αντίστοιχη κίνηση με τα χέρια μας. Θέλω να το θυμάστε αυτό. Πρέπει να είμαστε εκφραστικοί. Πρέπει να θέλει το παιδί να επικοινωνήσει και να συντονιστεί μαζί μας, γιατί αλλιώς είναι μια βαρετή ιστορία. Και τα βαρετά πράγματα δεν αρέσουν στα παιδιά, πιστέψτε με. Λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, ελπίζω να τα εφαρμόσετε και να διαβάσετε πολλά παραμύθια στα παιδιά. Περιμένω τα μηνύματά σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας!